Το Σούρδος GR γιορτάζει τα 5 του γενέθλια και το γιορτάζει παρέα με τους πολυάριθμους φίλους του. Το πάρτι που διοργανώθηκε από τα μέλη του δημοφιλούς site στην κεντρική πλατεία της Κοζάνης συγκέντρωσε το ενδιαφέρον των κοζανιτών που για ακόμη μία φορά αγκάλιασαν τον δικτυακό τόπο. Αυτό προσπαθούμε αυτά τα χρόνια να κάνουμε, να μην μείνουμε πίσω από έναν υπολογιστή. Θέλουμε να έρθουμε κοντά στην κοινωνία, γι' αυτό διοργανώνουμε και πολλές συγκεντρώσεις σε διάφορα μαγαζιά της Κοζάνης. Κάθε χρόνο κάνουμε την καλοκαιρινή αυτή γιορτή. Έχουμε 5 χρόνια προσφοράς και κοινωνικής, κυρίως πολιτιστικής, σε συνδυασμό πάντα, όπως κάθε καλοκαίρι, και με την σύγχρονη μουσική και κουλτούρα, συνδυάζοντας έτσι και, και τον σύγχρονο τρόπο ζωής, τους νέους δηλαδή, και συνδυάζοντας και την παράδοση, δηλαδή τους πιο παλιούς, ας πούμε. Πιστεύω ότι αναδεικνύει μια μοναδική ονομασία που μας κάνει πασίγνωστους σαν κοινωνία σε όλη την Ελλάδα. Εύχομαι να συνεχίσετε με την ίδια ζωντάνια, με τα ίδια θετικά αποτελέσματα, και οι φίλοι μας οι οποίοι σας επισκέπτονται και συμμετέχουν και συνδιαμορφώνουν να γίνονται κάθε μέρα πολυπληθέστεροι και πολλά γενέθλια με επιτυχίες. 5 χρόνια προσφοράς στον πολιτισμό, διότι καθημερινά προβάλλουν τις ομορφιές της πόλης μας, επίσης προβάλλουν την παράδοσή μας. Θέλω να ευχαριστήσω τα μέλη του ομίλου Surdos.gr που με την ηλεκτρονική του σελίδα και προβάλλουν τα ήθη και τα έθιμα και τον πολιτισμό. Ο Σούρδος GR είναι ένα από τα πλέον δημοφιλή site της Κοζάνης, καθώς αποτελεί τόσο φορέα διατήρησης της παράδοσης, όσο και κοινωνικής δικτύωσης των απανταχού κοζανιτών. Πούμε ότι είναι το μεγαλύτερο πάρτι του καλοκαιριού. Παρουσιαστές της εκδήλωσης ήταν οι δημοσιογράφοι του West Βάσο Ανουλίδου και Δημήτρης Βακρατσάς. Και αξίζει γιατί κάνουν μεγάλη δουλειά τα παιδιά από το Surdos.gr. 5 χρόνια τώρα, Δημήτρη, μοιραζόμαστε μαζί με μια ηλεκτρονική παρέα, ανταλλάσσουμε απόψεις, σκέψεις, ιδέες και προβληματισμούς για την περιοχή που τόσο πολύ αγαπάμε, την Κοζάνη μας. Ένα χειροκρότημα.